Γέροντα, τι θα με βοηθήσει να μην κατακρίνω? Όλα είναι πάντοτε έτσι όπως θα σκέφτεσαι εσύ. Όχι, γέροντα. Τότε να λες. Δεν σκέφτομαι πάντοτε σωστά. Πολλές φορές κάνω λάθος. Να, στην τάδε περίπτωση σκέφτηκα έτσι και βγήκε ότι είχα άδικο. Στην τάδε περίπτωση έκρινα και έπεσα έξω, οπότε τον αδίκησα τον άλλον. Επομένως δεν πρέπει να ακούω το λογισμό μου. Ο καθένας μας λίγο πολύ έχει περιπτώσεις που έπεσε έξω στην κρίση του. Αν φέρει στο νου τις περιπτώσεις που έκρινε και έπεσε έξω, τότε θα αποφεύγει την κατάκριση. Αλλά και μία φορά να μην έπεσε έξω και να είχε δίκιο, που ξέρει τα ελαττήρια του άλλου. Ξέρει πως έγινε κάτι. Ας μην βγάζουμε εύκολα συμπεράσματα. Και εγώ όταν ήμουν νέος, είχα την κατάκριση ψωμοτήρι. Επειδή ζούσα λίγο προσεκτικά και είχα μία ψευτοευλάβεια. Ό,τι μου φαινόταν στραβό το έκρινα. Γιατί όταν στον κόσμο ζει κανείς λίγο πνευματικά, μπορεί να βλέπει πολλά κουσούρια στους άλλους και να μην βλέπει αρετές. Εκείνους που καλλιεργούν την αρετή μπορεί να μην τους βλέπει, γιατί ζουν στην αφάνεια. Αλλά να βλέπει τους άλλους που κάνουν αταξίες και να τους κατακρίνει. Αυτός λέει κάνει έτσι, εκείνος περπατάει έτσι, ο άλλος κοιτάζει έτσι κτλ. Ξέρετε τι είχα πάθει μια φορά? Είχαμε πάει με ένα γνωστό μου να λειτουργηθούμε σε ένα μοναστήρι στο Μονοδένδρη, 9 ώρες περίπου μακριά από την Κόνιτσα. Όταν μπήκαμε στο ναό, ο γνωστός μου στάθηκε στον αλόγιο και εγώ πήγα στο σασίδι πίσω από τον ψάλτη. Παρακολουθούσα και έψελνα σιγανά. Κάποια στιγμή ήρθε μια γυναίκα με μαύρα, σχετικά νέα. Στάθηκε δίπλα μου και συνέχεια με κοιτούσε. Με κοιτούσε και έκανε το σταυρό της. Με ξανακοιτούσε και ξανά έκανε το σταυρό της. Εγώ είχα αγανακτήσει. Βρε παιδάκι μου, έλεγα μέσα μου, τι σόι άνθρωπος είναι αυτή? Μέσα στον κόσμο, μέσα στην εκκλησία, τι κοιτάζει έτσι? Εγώ τις αδελφές μου όταν περνούσαν στο δρόμο δίπλα μου δεν τις έβλεπα. Πήγαιναν μετά στο σπίτι και έκαναν παράπονα στη μάνα μας. Με είδε ο Αρσένιος και δεν μου μίλησε. Καλά, μου έλεγε μετά η μητέρα μου, βλέπεις τις αδελφές σου στο δρόμο και δεν τους μιλάς. Εγώ θα κοιτάζω αυτή που περνάει δίπλα μου, είναι η αδελφή μου, της έλεγα. Ένα σωρό σόι έχουμε, αυτό θα κάνω. Θέλω να πω, είχα τέτοιες ακρότητες. Να περνά τώρα δίπλα σου η αδελφή σου και να μην της μιλάς. Τέλος πάντων. Μόλις λοιπόν τελείωσε η θεία λειτουργία, πήγε αυτή η μαυροφόρα γυναίκα και παρακάλεσε τον ιερέα να μου πει να πάω στο σπίτι της. Γιατί έμοιαζα πολύ με το παιδί της που είχε σκοτωθεί στον πόλεμο. Όταν πήγα στο σπίτι της, είδα τη φωτογραφία του παιδιού της. Πραγματικά, μοιάζαμε σαν αδέλφια. Αυτή η καημένη με κοιτούσε μέσα στην εκκλησία και έκανε το σταυρό της, σαν να έβλεπε το παιδί της. Και εγώ έλεγα, την αθεόφοβη, μέσα στην εκκλησία πώς με κοιτάζει. Μετά ξέρετε πώς με είχε λιώσει αυτό το περιστατικό. Για δες, είπα, εσύ να έχεις τέτοιους λογισμούς. Ότι ποιος ξέρει τι γυναίκα είναι και μέσα στην εκκλησία να μην τρέπεται καθόλου. Και αυτή η φουκαριάρα να έχει χάσει το παιδί της και να έχει τον καημό της. Μια άλλη φορά κατέκρινα τον αδελφό μου που ήταν φαντάρος. Μου έστειλε μήνυμα ο σιτιστής. Έδωσα στον αδελφό σου 2 μπετόνια με λάδι. Τι έγιναν τα μπετόνια? Μα αυτούς εκεί πέρα είπα, έφερνε στο σπίτι τους στρατιώτες και τους φιλοξενούσαμε. Τώρα πώς το έκανε αυτό? Να πάρει λάδι από το στρατό? Οπότε πιάνω και γράφω στον αδελφό μου αγανακτισμένο σε ένα γράμμα. Και εκείνος μου απαντάει: τα μπετόνια να τα ζητήσεις από την νεοκόρο της κάτω εκκλησίας. Αυτό το λάδι το είχε στείλει στην εκκλησία της κάτω Κόνιτσας, γιατί ήταν φτωχή. Χρόνια πολλά, είπα τότε στον εαυτό μου. Την άλλη φορά κατέκρινες εκείνη τη φουκαριάρα. Τώρα τον αδελφό σου. Άλλη φορά τίποτα. Θέλω να πω πως όταν είδα ότι έπεφτα έξω στις κρίσεις μου, εξέταζα τον εαυτό μου. Στην τάδε περίπτωση είχα πει για τον άλλον ότι ενήργησε έτσι, αλλά τα πράγματα ήταν διαφορετικά. Άλλη φορά άλλο συμπέρασμα είχα βγάλει και αλλιώς ήταν. Έτσι έβαλα τον εαυτό μου στη θέση του. Άλλη φορά είπα: δεν θα κρίνεις καθόλου, τελεία και παύλα. Είσαι στραβός και όλα στραβά και ανάποδα τα βλέπεις. Κοίταξε να γίνεις σωστός άνθρωπος. Και μετά, όταν μου φαινόταν κάτι στραβό, έλεγα: κάτι καλό θα είναι. Αλλά εγώ δεν το καταλαβαίνω. Όσες φορές έβαλα αριστερό λογισμό, έπεσα έξω. Όταν πλέον συχάθηκα τον εαυτό μου με την καλή έννοια, όλους τους δικαιολογούσα. Και για τους άλλους πάντα έβρισκα ελαφρυντικά. Και μόνο τον εαυτό μου κατέκρινα. Αλλά εάν ο άνθρωπος δεν παρακολουθεί τον εαυτό του, όλα τα περνάει απαρατήρητα. Και μετά στην κρίση θα είναι αναπολόγητος. Θέλει παλικαριά για να κοπεί η κατάκριση. Από το βιβλίο του Αγίου Παΐσιου, Πνευματική Αφύπνιση.